Ειρήνη Σιβροπούλου, αρχιτέκτονας αρχαιολόγος, υποψήφια δημοτικός σύμβουλος με τα Γιάννηνα, πολίτης Ερετροπή, με υποψήφιο δήμαρχο τον Λάζαρο τον Άτσι. Για την κοινωνική προστασία και την κοινωνική δικαιοσύνη ενάντια στην πεθεροποίηση. Κανένας άστιγος, κανένας άνθρωπος χωρίς τροφή, χωρίς φάρμακα, χωρίς ιατρείο. Πιστεύουμε ότι θα πρέπει να υπάρχει κοινωνική δικαιοσύνη ενάντια στην εκμετάλλευση και ενάντια στην σήμερα που υπάρχει μεγάλη κρίση στην πόλη μας. Πιστεύουμε ότι θα πρέπει να υπάρχει μια σπίδα κοινωνικής προστασίας με έργα και με ενέργειες. Δηλαδή, θα πρέπει να προστατεύσουμε τους ανθρώπους που αυτή τη στιγμή κινδυνεύουν να χάσουν τα σπίτια τους από τις τράπεζες και από την εφορία και να προστατεύσουμε τους αδύνατους κρίκους αυτή της μνημονιακής πολιτικής.